Φιλέθηκε φίλοι, καλησπέρα. Είμαστε εδώ Κυριακή μεσημεράκι για να κάνουμε ένα ακόμα βίντεο κυριακάτικο. Να σας πω, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Να σας πω πολύ σύντομα να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατώντας και το καμπανάκι, ούτως ώστε κάθε φορά που κάνουμε κάποιο βίντεο, δηλαδή κάθε Κυριακή και κάθε πρώτη Τετάρτη του κάθε μήνα, να μπορείτε και εσείς έτσι να παρακολουθήσετε τα βίντεο μου και να μου λέτε και τις δικές σας απόψεις πάνω στα θέματα κοινωνικά που νομίζω ότι μας αφορούν όλους και δεν είναι απλά για να καλύψουμε αυτό που λέμε στο κυριακάτικο βίντεο, είναι απλά θέματα που μας απασχολούν όλους και πρέπει να συζητιώνται και γι' αυτό το μικρό κανάλι κατά τα άλλα είναι κοντά δηλαδή κάθε Κυριακή για να σας δίνει μια φωνή να πείτε και τη δική σας άποψη, γιατί και εγώ μπορεί να πω κάτι λάθος, μπορεί να μην συμφωνείτε με αυτό που λέω, οπότε καλό είναι από κάτω να μου γράφετε και τις δικές σας απόψεις τα συγκεκριμένα ζητήματα. Πρώτα όμως, πριν μπούμε στο σημερινό μας θέμα, θα μου επιτρέψετε να σας δώσω μια είδηση, γιατί δεν έχω λόγια τόσο πολλά για να το κάνω ολόκληρο βίντεο, 20 λεπτά, οπότε αποφάσισα έτσι απλά να το αναφέρω, γιατί πρέπει νομίζω ότι να είναι και μια είδηση η οποία είναι σοβαρή. Η σημερινή μας είδηση είναι όταν είναι τη Βασίλισσα Ελισάβετ, όλοι θα είδατε από την Πέμπτη τι έγινε, πέθανε. Ήταν νομίζω 97 ετών, 70 ολόκληρα χρόνια παρακαλώ στο δρόμο της Βασιλείας. Δεν θα πούμε όμως το θέμα, γιατί πραγματικά δεν θα πω ότι τα προσωπικά όπως έκανα τα μαθηματική ενημέρωση και όλα τα συστημικά κανάλια. Μετά είχαμε λοιπόν το θάνατο της Βασίλισσας Ελισάβετ και έχουμε τον Κάρολο του Τρίτο, ο οποίος να πω απλά ότι ήταν αυτός που είναι ο επόμενος βασιλιάς και εξήγει και αλλάξει τα κατονομήματα, οι πινακίδες και όλα αυτά τα οποία πρέπει να αλλάξουν στη χώρα. Οπότε τώρα, αφού είπαμε και την είδηση, την έκτη, πάμε να πούμε το σημερινό θέμα, το οποίο πραγματικά είναι πολύ σοβαρό. Είναι ένα θέμα που ήθελα να το συζητήσουμε, είναι ένα θέμα το οποίο αφορά την εκκλησία μας, τα πιστεύω μας στο Θεό, τα πιστεύω μας στην ενορία μας, στο Θεό μας και πραγματικά θεωρώ πως απαιτεί μεγάλη κουβέντα. Έχουμε μια περίπτωση στο κέντρο της Αθήνας,
και τη Θεσσαλονίκη θα έλεγα, η οποία κάποιοι λένε ότι κατά τα λεγόμενα τους κάνει θαύματα. Μάλιστα ο επικεφαλής αποκαλεί τον εαυτό του Θεό, αποκαλεί τον εαυτό του Μεσσία, αποκαλεί τον εαυτό του Ιησού. Τι όμως εδώ εμάς τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα. Βλέποντας κάτι βίντεο από τη δράση του, βλέπω πολλούς ανθρώπους πραγματικά να πάνε εκεί να εξαπατώνται από αυτή την αίρεση ή ό,τι άλλο είναι τέλος πάντων και να λένε ότι γίνονται καλά και ότι και καλά αυτό πραγματικά είχε ανάγκη ο κόσμος. Δηλαδή είδαμε περιπτώσεις καρκινοπαθούς που και καλά έγιναν καλά. Είδαμε άτομα καρατζάκι που και αυτό είναι πολύ σοβαρό και πρέπει κατά την άποψή μου και οι σύλλογοι των ΑΜΕΑ να κάνουμε κάτι, γιατί είναι ένα μας βάλει ο υποτιθέμενος παράλυτος, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι με ένα θαύμα απλά και σηκώνει από το καροτάκι, μην τρελαθούμε. Οπότε βλέπετε ότι έχουμε μία απειλή στη θρησκεία μας. Θα μου πείτε ποιος φταίει γι' αυτό. Ποιος φταίει, δεν μπορώ να το πω. Όλοι φταίμε. Από μένα, από σένα, από τον άλλον. Το θέμα είναι όμως ότι το θέμα ότι δεν έχουμε εμείς οι χριστιανοί Ορθόδοξοι τον ζαμπουκά, αν θέλετε, να αντιμετωπίζουμε μια τέτοια έρωση. Όταν δηλαδή λέει ο άλλος ότι και καλά, εγώ κάνω δράματα, εγώ σηκώνω παράλυτους, εγώ σηκώνω καρκινοπαθείους, τους κάνω καλά κτλ. Βλέπετε ότι και καλά δεν γίνεται να αντιμετωπίσει μια τέτοια έρωση. Ο υποτιθέμενος, μάλλον με συγχωρείτε, ο δράστης, αυτό δηλαδή που κάνει ο επικεφαλής αυτής της οργάνωσης, πήγε την αστυνομία, τον εισλάβανε και λέει μάλιστα ότι είναι θέλημα Θεού να ήταν θέλημα Θεού να με συλλάβουν, να πάω φυλακή. Δηλαδή πράγματα που δεν λέμε ούτε εμείς. Πάμε φυλακή και τρέμουμε. Πάμε, εδώ πάμε στο αστυνομικό τμήμα και για μια ταυτότητα ή για μια υπογραφή και λέμε Παναγία μου πότε να φύγω από εκεί μέσα. Και αυτό πήγε φυλακή και το μόνο που είπε ήταν ότι ήταν θέλημα Θεού. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα που δεν στέκουν. Δεν στέκουν θέλημα και πραγματικά οφείλει μια συζήτηση ευόλυτη και ευόλυτου του θέματος. Το σημείο αυτό να πω το εξής.
iniciativa για τους ανθρώπους που πάνε. Αυτά τα άτομα που πάνε πραγματικά πιστεύετε εσείς ότι είναι πραγματικοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί, χωρίς να θέλω να πειράζω κανέναν και χωρίς να θέλω να καταπατήσω τα δικαιώματα της πίστης του καθενός προσωπικά, αλλά όταν φεύγεις από την Εκκλησία και πάρει μια υποτιθέμενη πίστη, ήταν άλλο σε μια εκκλησική κοινωνία η οποία σου λέει ότι εγώ μπορώ να κάνω καλά με εξορκισμό και τα λοιπά. Εκεί φαίνεται ότι κάτι δεν πάει καλά με σένα. Δηλαδή, σε κάποιο κομμάτι του δικού σου πιστεύω, στην ουσία δεν ζείτε καλύψει η Εκκλησία. Και αναρωτιέμαι γιατί. Δηλαδή, γιατί πρέπει να μην το καλύψει η Εκκλησία τα συγκεκριμένα κομμάτια και να πάει σε μια άλλη, σε ένα άλλο κλάδο, θα το πω από τον Νότο, που την ουσία σε εξαπατούν, σου τυραννούν τα κινήματα, διάβασα ότι πληρώνονται από πριν για να κάνουν ό,τι κάνουν εκεί πέρα. Και βέβαια το κομμάτι του εξορκισμού. Στην εκκλησία μας, και θα το ξέρετε όλοι, ο μόνος που κάνει εξορκισμό είναι ο παπάς. Και δεν είναι ότι κάνει μόνο σε ένα κομμάτι, κάνει μόνο στην εκκλησία. Άρα, υποθετικά μιλώντας, όταν εγώ πάω και σου λέω ότι εσύ που πας κάπου σε ένα θέατρο να κάνεις εξορκισμό, δεν μπορείς να αντιληφθείς ότι αυτό το πράγμα είναι παράνομο, είναι κοροϊδία, είναι εξαπάτηση. Στο κομμάτι αυτό, επειδή εγώ ξέρετε, βαρύνει να διαβάσω βιβλία πολλά, αλλά ξέρω ότι εξορκισμό κάνει ο παπάς και δεν κάνει όπου και όπου. Κάνει μόνο στην εκκλησία, μόνο μέσα στο ιερό. Οποιαδήποτε άλλη περίπτωση είχε γίνει εξορκισμό έξω από την εκκλησία, ήταν μόνο σε περίπτωση η οποία ήταν καθαρά και μόνο επειδή έπρεπε να πάει κάπου, ξέρω εγώ, παράδειγμα θα σας φέρω ένα άτομο που ήταν πάρα πολύ δαιμονισμένο και δεν μπορούσαν να το πάνε στο ναό. Μόνο και σε άλλες περιπτώσεις όμως, άμα διαβάσετε θα δείτε ότι ο εξορκισμός
δεν γίνεται ούτε το θέατρο, ούτε τα μεγάλα μουσική όποτε να παρουσιάζουν, ούτε στις πλατείες, ούτε πουθενά. Μόνο στην εκκλησία μέσα. Και πρέπει αυτό να το βάλουμε καλά στο μυαλό μου. Δεν είναι θέμα ιατρικό, που είναι πραγματικά και τα ιατρικά θέματα. Σε κάποια επόμενα βίντεο θέλω να τα συζητήσουμε, αλλά είναι θέμα της εκκλησίας μας και είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι μας εξαπατούν κάποιους και εμείς μπορεί μέσα μας να το νιώθουμε ότι ναι, μας εξαπατεί ο άλλος και να έχουμε διαβάσει δύο πράγματα όπως σας είπα τώρα, αλλά μας κάνει, ξέρετε, η περιέργεια, ξέρετε, ο ενθουσιασμός, θέλετε η απελπισία κάποιον για να γίνουν καλά, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάνω σε αυτό, σε αυτά τα δωματία, τα βίντεο, πραγματικά πρέπει να το δούμε το θέμα θεωρητικά και να δούμε δύο πράγματα. Αν όντως πιστεύουμε αυτά που γίνονται, δηλαδή αν όντως πιστεύουμε ότι ο συγκεκριμένος είναι ο Ιησούς, πολλοί από τα τώρα θα έχετε πέσει κάτω από τα γέλα, όπως και εγώ και λατρεύω να μην πέσω, και αν όντως έχουμε την ανάγκη κάποιος άγνωστος, κάποιος ο οποίος δεν είναι αναγνωρισμένος μέσα στην εκκλησία, να μας κάνει καλά. Πολλοί από εσάς, όπως και εγώ, και θα το έχετε καταλάβει ότι έχω το κινητικό πρόβλημα και γιατί να μην το πω, δεν είναι ντροπή, θα μπορείτε πολύ εύκολα να πω ότι αυτός έκανε καλά ένα παράδειγμα. Κάτι να πάω κι εγώ να γίνω καλά. Όχι, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να μου εγγυηθούν τέτοιες ότι θα γίνω καλά. Δηλαδή ότι θα μπω σε ένα θέατρο μέσα, θα έρθει κάποιος παλαβός, θα μου βάλει τις φωνές και ξαφνικά ο Αντωνίου θα τρέχει μετά. Δηλαδή, αν ήταν έτσι, δεν θα είχαμε αυτή την κατηγορία ατόμων. Τον ατόμων με δικές ανάγκες. Μην τρελαθούμε. Να επικρατεί η λογική σε όλους και να μην επηρεαζόμαστε από τέτοια φαινόμενα. Φαινόμενα αυταπάτη. Φαινόμενα τα οποία δείχνουν ότι μπορούν να μας κάνουν καλά, όμως στην ουσία δεν είναι τόσο αληθινά αυτά που λένε. Θα μου επιτρέψετε πριν κλείσετε το βίντεο να σας πω μια πολύ σύντομη ιστορία, να μην τρώω τον χρόνο σας και ό,τι έχετε να κάνετε τέλος πάντων,
μία φορά θυμάμαι ήμουνα σπίτι μόνος μου με τη γιαγιά μου. Οι δικοί μου είχαν πάει λοιπόν ένα ταξίδι, δεν θυμάμαι, θα σας γελάσω. Λοιπόν, και ξαφνικά εκεί που καθόμασταν, εκεί τώρα, τη βεράντα, καλοκαίρι θυμάμαι, ήρθε κάποιος και άφησε κάτω στην πόρτα ένα CD με ένα περιοδικό. Αυτό το CD λοιπόν, παιδιά, ήταν περασεγμένο και έγραφε πάνω η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη. Εγώ, επειδή δεν κατέχω τόσο τα εκκλησιαστικά και θεολογικά και τέτοια, είχε τύχει να βγω τη γιαγιά ότι έλα, βάλε να το ακούσουμε. Το βάζουμε λοιπόν στον υπολογιστή κατευθείαν, χαρά. Η γιαγιά το ακούγαμε, ήταν, θυμάμαι, ένα CD περίπου 7 ώρες. Είχαμε ξεκινήσει λοιπόν το απόγευμα σιγά σιγά στο κουτσούκου, 1-2 ώρες, τα άκουγα, ήταν όλα καλά. Δηλαδή, δεν λέγε όπως λέει η εκκλησία μας, από τον Αδάμ και την Εύα, τι είχε γίνει, τι δεν είχε γίνει, όλα εδώ. Για καλή μου τύχη να δείτε πόσα μάτια θέλει, δεν το τελειώνει. Για καλή μου τύχη παίρνω το πατέρα μου τηλέφωνο, του λέω τέτοια τώρα, βρήκα ένα ωραίο CD, ενθουσιασμένος εγώ αφού βρήκα το CD, έχει την Παλαιά Διαθήκη και την ενέργεια του λέω, έχει και την Καινή. Είναι δηλαδή 7 ώρες διάλειμμα και το λέει τώρα και αναλυτικά τα καταλαβαίνω. Ναι, μου λέει κάτω να έρθω κάτω, μου λέει όταν έρθω να το δω. Το βλέπει και ξέρετε τι ήταν, οι μάρτυρες του Ιαχωβά. Οι μάρτυρες του Ιαχωβά. Αυτοί τι κάνουν, για να καταλάβετε. Παίρνουν τα περισσότερα κομμάτια από την Παλαιά Διαθήκη και στην ουσία μετά τα τροποποιούν με το δικό της τρόπο. Και αν δεν είσαι διαβασμένος, ενώ ο πατέρας μου να πω το σημείο αυτό έχει διαβάσει πάρα πολλά βιβλία, μου λέει είναι μόνο Ιαχωβά. Τέλος, τα πέταξα. Οπότε βλέπετε ότι αυτοί βασίζονται σε αμόρφωτα άτομα, χωρίς να θέλουν να βάλω κανέναν μπροστά, και εκεί είναι το ότι δεν γίνεται να το αντιληφθείτε ότι ακούτε εκείνη την ώρα την μάτια του Ιαχωβά, τη θεωρία του. Όμως πραγματικά σας το λέω, άκουγα τη μάτια του Ιαχωβά και έλεγα, πριν μου πει ο πατέρας μου ότι είναι άφη, έλεγα δόξα τω Θεώ που ήταν στην πόρτα μου και μου πέρανε και η Παλαιά Διαθήκη. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο εύκολα την πάτησα κι εγώ, γιατί είπανε πολλά άτομα με τη συγκεκριμένη συμπόρια.
Οπότε η συγκεκριμένη ιστορία που τα λέγει την καφέλα μου ήταν πραγματική και βλέπετε ότι όλοι μας μπορούμε να την πατήσουμε. Όμως αν μας πει κάποιος ότι αυτό που πιστεύω δεν είναι έτσι, να μπορέσουμε να το δεχτούμε και να μην υποπέσουμε το ίδιο λάθος. Αυτά ήθελα να πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Περιμένω να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα, να περάσετε υπέροχα, καλό ξεκίνημα αύριο για τα παιδιά που θα πάνε το σχολείο και εμείς θα τα πούμε την άλλη Κυριακή με νέο βίντεο, νέο θέμα, γιατί θέλουμε μόνο την αλήθεια. Γεια σας.